που παρισέφρισαν στην... Γιάκα, θα σας μεταφέρω κάτι, επειδή ακούσαμε τις μαρτυρίες της δικής σας πλευράς. Αυτό που λέει πολλοί κόσμος, ότι καλά, εντάξει, μπορεί να υπήρχε συνεργασία αστυνομικών με μέλη της Χρυσής Αυγής. Μπορεί οι αστυνομικοί να είχαν λάθος σχεδιασμό. Μπορεί να ήταν αποτελεσματικοί. Όμως και η άλλη πλευρά, οι αριστεριστές, δεν είναι άγιοι, διότι μέσα στις τάξεις τους υπήρχαν κουκουλοφόροι, υπήρχαν αναρχικοί, οι οποίοι κάνουν τις καταστροφές. Γιατί δεν είχατε λάβει μέτρα περιφρούρησης της διαδήλωσης σας? Καταρχήν, κύριε Στραβελάκη, στο κεντρικό σας ερώτημα θα έρθω πρώτα. 25 οργανώσεις καλούσαν την αντιφασιστική συγκέντρωση της χθεσινής ημέρας και ανάμεσά τους, νομίζω, βρίσκονται οργανώσεις όπως η ΑΔΕΔΗ, η ΠΟΕΔΗΝ, η ΟΛΜΕ, το Ελληνικό Κοινωνικό Φόρουμ, οργανώσεις που συμμετέχουν στο ΣΥΡΙΖΑ, στις οποίες δεν μπορεί να αντιστοιχίσει καν ο χαρακτηρισμός αριστεριστές. Έχετε δίκιο. Εγώ μιλώ για τις ομάδες που κυριαρχούσαν, γιατί μπορεί να συμμετείχαν και να μην είχαν εκπροσώπους στην συγκέντρωση. Η ουσία τώρα του ερωτήματος, τι έχετε να πείτε? Κύριε Στραβελάκη, στην ουσία του ερωτήματος, αυτή η αντιφασιστική συγκέντρωση είχε καλεστεί και ο σκοπός της ήταν να διαδηλωθεί ειρηνικά, κοινωνικά και μαζικά η καταδίκη μας στην εγκληματική δράση της φασιστικής συμμορίας Χρυσή Αυγή. Αυτό ήταν το κεντρικό της περιεχόμενο. Ναι, αλλά εκεί παρισέφρισαν οι αναρχικοί, οι οποίοι προκάλεσαν και τα βασικά επεισόδια στις συγκρούσεις με την άλλη πλευρά, με τα μέλη της Χρυσής Αυγής. Οι αναρχικοί που παρισέφρισαν στην αντιφασιστική συγκέντρωση δεν σημαίνει ότι χρεωνόμαστε εμείς τις μεθόδους πάλης που επιλέγουν οι ίδιοι. Εμείς μπορούμε να χρεωθούμε μόνο τις μεθόδους πάλης που υιοθετούμε και σεβόμαστε. Άρα λέτε ότι δεν μπορούσατε να αποτρέψετε εσείς που έχει επιλέξει η κοινωνία δεκαετίες τώρα να δίνει τις μάχες της, είτε δέχεται επιθέσεις, είτε διεκδικεί δικαιώματα. Πάντως, κυρία Σιάκα, δεν είναι μέθοδος πάλης να σπάμε το κέντρο της Αθήνας, ούτε είναι μέθοδος πάλης να εμφανίζονται κουκουλοφόροι ανά πάσα στιγμή μέσα σε μια εκδήλωση διαμαρτυρίας που έχει τα χαρακτηριστικά τα οποία περιγράφεται. Κυρία Σπυράκη, πιο πολύ σαφής δεν μπορούσα να γίνω. Οι μέθοδες πάλης που επιλέγουν αυτοαποκαλούμενοι αντιεξουσιαστές και αναρχικοί είναι καταδικασμένες από την πλειοψηφία της κοινωνίας και το ίδιο κάνουμε και εμείς. Αν όμως εσείς την συγκέντρωση την οποία λέει, γιατί εδώ θα τρελαθούμε στο τέλος. Είδατε εσείς, καταγράψατε εικόνες ομάδες των αρχικών να παρασφρίζουν στη συγκέντρωση που λέει η κυρία? Είδατε καμιά τέτοια οργανωμένη ομάδα και την άφησε αστυνομία? Είδαμε κουκουλοφόρους. Κουκουλοφόρους μέσα στις τάξεις αυτές. Είδαμε κουκουλοφόρους. Είδαμε σεκούρια, είδαμε λωστούς, είδαμε σίδηρολωστούς, είδαμε πέτρες να χτυπάνε τους αστυνομικούς.